Beyond Paddle, λατρεμένα μου πλάσματα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Paddle. Είμαστε εδώ στο South Club Vula, σε αυτόν τον φανταστικό χώρο. Ήρθαμε για τους αγώνες του πρώτου Diamond PMRT τη σεζόν 24-25. Θα συναντήσουμε τους υπέροχους αθλητές πάντελ, θα τους ρωτήσουμε τα πιο cringe πράγματα που μπορείς να ρωτήσει ένα παντελίστα. Πρώτο Diamond PMRT τη σεζόν. Πάμε να ξεκινήσουμε. What's your name? Martin. Martin, where are you from? Barcelona, Spain. Why do you play paddle? Because I love paddle. It's easy sport. Play with my friends, with my partner, with my all people is play paddle because it's very easy for play. Τι κάνεις, πώς περνάς? Όπως με βλέπεις, περνάω ωραία, χαλαρό. Να δείξουμε πώς έχει αράξει εδώ πέρα. Έχει απλωθεί. Είναι στο απόλυτο ζεν εδώ στο South Club Vula. Περιμένουμε τους αγώνες. Το 1,70 ύψος σε 2 καρέκλες. Βλέπουμε εδώ το φίλο μας τον Κοσμόπουλο, στον ημιτελικό. Περιμένουμε να κερδίσει και μετά να δούμε τον άλλο φίλο μας τον Μάριο, στον τελικό με τον Μπάρι. Ποιος θα το πάρει, πιστεύεις? Τώρα αυτή η ερώτηση σε μένα δεν είναι ωραίο να γίνεται γιατί δεν θεωρείται δίκαιο. Ο Μάριο. Ο Μάριο θα το πάρει. Και με τον Καλάνι και με τον Τζιγκό τον άπαιζε πάλι ο Μάριο, θα έλεγα εγώ. Είναι συναισθηματικό το κομμάτι. Εγώ λέγομαι Λαζόπουλος Κώστας. Τι κάνετε εδώ? Ήρθα να απολαύσω τους φίλους μου, τον Μάριο, τον Αντώνη και το πάρτι του Ντόρ. Παίζετε παντέλ. Μανιωδώς. Αλήθεια. Όταν έχω χρόνο. Έχετε αγαπημένο παίκτη τώρα που θέλουμε να κερδίσει? Όχι, δεν τους γνωρίζω τους κυρίους, εγώ γνωρίζω μόνο τον Μάριο, τον φίλο μου. Άρα ο Μάριος Τον αξιαγάπητο. Ας κερδίσει ο Μάριος. Έτσι ο καλύτερος είναι, θεωρώ. Ο Μέση του πάντελ. Σαν να κοιμάσαι, δεν είναι για συνέντευξη. Τι είναι αυτή, ρε. Σας θέλω χαλαρούς. Η ζήλια θα τους φάει, αγάπη μου. Η ζήλια, ζηλεύουνε. Τι ζηλεύουνε? Πού είναι. Άμα είχα το κινητό μου εδώ, έχω αλλάξει από το iPhone 4 μέχρι το 15, είναι 11 τηλέφωνα. Δεν μου έχει σπάσει ποτέ κανένα. Και χθες μου λέει ένας γκαντέμις, βάλε θήκη, θα σπάσει. Σήμερα έσπασε. Ποιος γκαντέμις είναι αυτός? Άστο καλύτερα, άστο. Δεν είναι από το πάντελ. Δεν, από το πάντελ είναι. Είναι εδώ σήμερα. Δεν είναι εδώ ευτυχώς. Δόξα σοι. Πώς σας λένε? Χρήστο. Τι κάνετε εδώ? Εδώ ήρθα να δω τους φίλους μου. Ποιος θα κερδίσει? Είναι το μάτς πολύ κρίσιμο, αλλά εγώ θέλω να κερδίσει ο Γραφιώτης με τον Κοσμόπουλο. Είμαι εδώ με δύο υπέροχους παντελίστες θα πω. Πώς σας λένε? Χάρης Θεοδωρίδης Και Μπαλτζόγλου Στράτος. Πώς νιώθετε που παίζετε σήμερα στους τελικούς και με αντίπαλο το Μάριο? το Μάριο, ναι. Έναν πάρα πολύ καλό παίχτη. Θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και ελπίζουμε να έχουμε θετική έκβαση. Είναι ο πρώτος μου τελικός Master. Ναι. Και εντάξει, ελπίζω να πάνε όλα καλά. Θα Να το πάνε ευχαριστηθούμε. Πάνω από όλο αυτό. Πότε ξεκινήσατε το πάντελ? Εγώ έπαιξα πρώτη φορά το 2015, αλλά τα τελευταία 5-6 χρόνια παίζω σταθερά, παίζω πολύ. Εγώ σταθερά παίζω τώρα 2 χρόνια. Εκεί περίπου. Και έχει γίνει κάτι τραγικό στον αγώνα που ακόμα θυμάστε και σας έχει μείνει σαν έτσι αγκαθάκι? Σαν αγκαθάκι. Όταν δεν έχουν καλή έκβαση οι αγώνες μας, αυτό θα έλεγα, γενικά. Δηλαδή για μας που δεν ξέρουμε τόσο πολύ καλά από πάντελ, πώς μπορεί ένας αγώνας να μην έχει καλή έκβαση? Να είσαι μπροστά, να νιώθεις ότι έχεις το παιχνίδι και ξαφνικά πολύ γρήγορα να αλλάζει κάτι και να στραβώνει και να χάνεις. Και να μην καταλαβαίνεις πώς έχασες. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Ξένια, η οποία δεν έχει σταματήσει να βγάζει υπέροχα βίντεο. Ποια έχει πάρει το κινητό, φωτιά. Από τους ημιτελικούς τώρα περνάμε στα μάστερ. Νομίζω ξεκινάμε. Πρέπει να φύγω τρέχοντας τότε. Ποιοι πιστεύεις θα κερδίσουν, έχεις? Δεν μπορώ να πάρω μέρος, εγώ πρέπει να είμαι ουδέτερη. Θα είμαστε ουδέτερες λοιπόν. Εμείς και η Ελβετία. Συλλη, τι κάνεις? Είμαι καλά. Έχω έρθει να δω τον τελικό του Master Paddle στη Βούλα. Είναι ο πρώτος μου τελικός που βλέπω. Παρακολουθώ πρώτη φορά ζωντανά Paddle. Έχω δει λίγο στην τηλεόραση, αλλά τώρα έχω έρθει να δω και live γιατί οι φίλοι μου με έχουν βρίξει και λέω να το κάνω. Παίζει κάποιος φίλος σου? Ναι, παίζει ο φίλος μου, αλλά αποκλείστηκε στους 16 στο τουρνουά αυτό. Οπότε έχουμε έρθει να δούμε το μεγάλο τελικό. Έχεις κάποια προτίμηση? Ας κερδίσει ο καλύτερος. Δημήτρη μου είπες ότι έχεις κερδίσει κάποια μάστερ. Πόσα? 8-9 νομίζω. Πόσο καιρό παίζεις πάντελ? Παίζω από 9-10 χρονών. Τέλειο. Πώς έγινε αυτό? Δηλαδή οι γονείς σου ξέραν για το πάντελ και σου είπαν «Α, κοίτα ένα άθλημα πολύ ωραίο, πήγαινε». Ναι, είχαν έναν φίλο που είχε το πρώτο πάντελ και έτσι αποφασίσαμε να ξεκινήσω. Και κάθε πότε έκανες προπόνηση, ρε παιδί μου, όταν ήσουν μικρός? Κάθε μέρα, ναι. Άρα είσαι στη φάση αγάπης πάντελ. Ναι, πολύ. Το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα έχω αρχίσει και δουλεύω κιόλας στο αρένα, σε ένα πάντελ, στη Γλυφάδα.
κέρδισες? Δηλαδή, πώς έφτασες στο σημείο να κερδίσεις? Ποιο είναι το μυστικό για να γίνεις τόσο καλός και να κερδίσεις τόσες πολλές φορές? Είχαμε κάνει πολλές προπονήσεις με τον προπονητή μου, τον Μάριο. Και αυτός με εμψήφωσε στην ουσία για να ξεκινήσω να παίζουμε τουρνουά. Τώρα, στους τελικούς, ποιος νομίζετε θα κερδίσει? Νομίζω ο Μάριο. Έχουν πιο πολλή εμπειρία. Συγχαρητήρια και στα παιδιά που φτάσανε μέχρι εδώ, το Χάρη και το Στράτο. Είμαστε εδώ, στο λατρεμένο το South Club Βούλας με τους Το Διονύση. Και το Γιώργο. Διονύση και Γιώργο. Παίζετε πάντελ? Παίζουμε, ναι. Πόσο καιρό? Εγώ παίζω κοντά στα 2 χρόνια. Πώς νιώθεις? Ωραία. Αν έλεγες τα 3 καλά που μου έχει δώσει το πάντελ στη ζωή, ποια είναι? Υπομονή, σκέφτομαι πιο πολύ. Έχω πιο πολύ το μυαλό του νικητή. Σήμερα ήσουνα στους αγώνες. Ναι. Πώς πήγε? Καλά, το σηκώσαμε. Σηκώσαμε την κούπα. Και πώς νιώθεις? Πρώτο μου τουρνουά είναι, οπότε 1-1 θα πω. Αυτό. Θέλω να μου πεις για σένα. Θέλω να πω ότι δεν είναι η κοπέλα του. Που Νου. τον είδε, του Διονύση εδώ. Είναι η κοπέλα του και ήρθε να το δει σήμερα. Τρέπεται το κορίτσι, τρέπεται, δεν πειράζει. Πώς ένιωσε το κορίτσι? Καλά. Θαύμασε το αγόρι. Πόσο καιρό είστε μαζί? Είμαστε μαζί 7 μήνες, 8 μήνες, κάπου εκεί. Θα της αφιερώσεις κάποια επόμενη νίκη? Κάθε να πάμε στα επόμενα και δουλεύουμε. Εσύ? Εγώ κορίτσι? Έχω. Ήθελα Αλλά να όχι, σε δεις στο πάντελ. έχει γιόγκα γι' αυτό. Γιόγκα, ναι. Αθλητική είστε και οι δύο. Και τι σου λέει για το πάντελ? Υποστηρίζει, ρε παιδί μου, είναι σε φάση που πας και παίζεις με τους φίλους σου. Πάντελ. Αυτό το παιδί δεν χάνουμε ποτέ. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνετε. Είναι μαζί σου, είναι supporter. Ναι. Πώς σας λένε? Εγώ είμαι Μέρη. Και εγώ Κωνσταντίνος. Τι κάνετε, τι πίνετε αρχικά? Είμαι Πανγκράμπιτ. Ναι. Να τα δοκιμάσουμε όλα. Είναι ο πρώτος αγώνας που βλέπετε πάντελ? Ναι. Και πώς σας φαίνεται? Ναι, πρώτος αγώνας. Εντυπωσιακό. Πάρα πολύ ωραίος χώρος, υπέροχα, πολύ χαλαρωτικά. Τέλεια. Ακούμε τα τζιτσικάκια. Έτσι. Κάνατε και μπάνιο? Όχι, δυστυχώς. Ήρθαμε μόνο για τον αγώνα. Νίκος. Και Ιάσονας. Τι κάνετε εδώ, ρε παιδιά? Ήρθαμε να παίξουμε ένα τουρνουά έτσι. Το πρώτο μας τουρνουά κιόλας, στο beginners επίπεδο. Εντάξει, φτάσαμε μέχρι το τελικό. Ιτηθήκαμε. Πώς ήτανε? Ήταν πολύ ωραία. Θα ξαναπαίξουμε σίγουρα. Εσύ? Έχω να πω συγχαρητήρια στα παιδιά που ήταν περίπου 7-8 χρόνια μικρότερα και μας πήγαν καλά. Ναι, ήρθα μέχρι εδώ για το όνειρο, το τρελό. Είναι το όνειρο. Εγώ ξέρω ότι έχω μια εμφάνιση και είμαι κυπελούχος όπως και το παιδί. Γιατί δεν τον δείχνετε καθόλου? Κυπελούχος. Κυπελούχο, εντάξει, δευτέρα αθλητές. Γιατί το attitude του αθλητή του νικητή. Θα μπορούσε άμα κερδίζαμε σήμερα, αλλά το έχουμε γενικά μέσα μας. Δηλαδή την επόμενη φορά είναι σίγουρο χρυσό. Επόμενη φορά θα είμαι εδώ, έτσι. Ναι, Πρόσεχε. Σίγουρο χρυσό. Πείτε μου λίγο τι σας έχει δώσει το πάντελ που μπορείτε να πείτε ότι είναι ανεκτήμητο. Πολλά, διάφορα, δεν μπορώ να πω ένα. Εμένα σίγουρα μου δώσε πολύ υδρότα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Υδρότα ειδικά που μας βάλουν να παίζουμε 8 ώρα το πρωί. Απαράδεκτο αυτό. Ηλίαση, καπέλο να έχετε παιδιά πάντα μαζί σας. Καπελάκι και αντιλιακό. Full, γιατί καίει ο ήλιος. Συντάρι. Όχι, κοσάρι. Να κάνουμε και λίγο μαύρισμα. Το δέχομαι. Ναι. Είμαστε εδώ με μια πασίγνωστη TikToker, την Μάγια Λεμονά. Θέλω να πω, σε αυτό το σημείο δεν ξέρω αν το έχεις αποκαλύψει στους φαν σου, αλλά εκτός από γνωστή TikToker είσαι και κοπέλα του γνωστού Νίκου Δικαιούλια, paddle player. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Πολύ ξεχωριστή, γιατί το αγόρι μου είναι το καλύτερο στο είδος, οπότε τρομερά. Ήρθες σήμερα να τον απολαύσεις στους αγώνες? Ναι, αν και άργησα λίγο, ήρθα στο δεύτερο ημίχρονο σετ. Δεν πειράζει, είσαι εδώ όμως και ξαπορτάρεις. Ναι, πάντα. Παλιά έπαιζα και handball. Αλήθεια. Ναι, αλλά top των top, κατάλαβες τώρα. Το πάντελ πώς και σου έχει ξεφύγει και έτσι, δεν έχεις μπει στη διαδικασία ακόμα, να παίζετε και μαζί σαν ζευγάρι? Είμαι τραγική, πρέπει να μάθω. Μπορεί να σου μάθει αυτός? Μπορεί. Φέρ' τον εδώ να του πεις, να μου μάθει. Θέλω να μου πεις αν σου λείπει τις ώρες που παίζει πάντελ και δεν είναι μαζί σου. Δηλαδή, έχει τύχει ποτέ να σε γράψει επειδή θέλει να παίξει πάντελ με τους φίλους Να του? με γράψει, όχι. Δεν υπάρχουν αυτά. Δεν με γράφει, αλλά και εγώ αφήνω χώρο. Παιδιά, πρέπει να αφήνουμε χώρο στα αγόρια μας. Θα κάνουν πράγματα με τους φίλους τους. Εννοείται. Έχεις κανένα άλλο τύπο έτσι ωραίο? Άλλο σχέσεις έτσι με τους παντελίστες? Να είστε υποστηρικτικές, να έρχεστε, να τους βλέπετε ακόμα και αν βαριέστε. Δεν ξέρω τι άλλο. Νομίζω αν χάνουνε, τι να τους λέμε? Να τους υποστηρίζετε, βρε παιδιά, δεν πειράζει. Πάντα θα χάνουν, όχι πάντα. Ενώ πάντα θα χάνουν και θα κερδίσουν. Ο επόμενος αγώνας μας είπε ότι θα τον πάρει, είναι δικός του. Ναι, εννοείται. Τι παρακαλώ, μην μου τα αλλάξεις τώρα. Όχι. Μην τα αλλάξουμε σε αυτό το βίντεο. Τώρα εδώ στο τελικό, χάσαμε τον τελικό, δεν πειράζει. Πόσες νίκες υπήρχαν μέχρι να φτάσουμε εκεί? Παίζουν πάντελ και εμείς πίνουμε κομπούτσα. Λατρεύουμε κομπούτσα. Ειδικά το pineapple peach. Είναι τρομερό. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα και μου είπες ότι είναι τέλειο και θέλω οπωσδήποτε. Τέλειο! Χωρίς αλκοόλ. Τέλειο!
Zero sugar, gluten free, anything you need, kombucha. Το λατρεύω, το λατρεύω, το λατρεύω. Αροδάκινο με ανανά, αγαπώ. Cheers! Καλά, το παλέψαμε. Παίξαμε πάρα πολύ καλά, ειδικά στο δεύτερο και στο τρίτο σετ. Προηγηθήκαμε και 4-1, αλλά τα παιδιά παίξανε στα κρίσιμα πολύ καλύτερα και κατάφεραν και κέρδισαν. Συγχαρητήρια! Ευχαριστούμε πολύ. Καμπιόνε, καμπιόνε! Τι κάνεις? Καμπιόνε, μια χαρά. Πώς νιώθεις που νίκησες? Πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί μου δώσαν μας εμένα το περσινό. Το περσινό. Παναγιά μου, Παναγιά! Το τώρα και το πρώτο στο ranking. Θα τρελαθώ. Δηλαδή σήμερα θα γίνει πανικός. Παρτάρα και το γύρισε σε πολύ κρίσιμο σημείο. Ναι, ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Εκεί που πήγαμε να το χάσουμε, το γυρίσαμε και το πήραμε. Ήταν ένας φανταστικός αγώνας. Ένας φανταστικός αγώνας που έφτασε στο τέλος του. Έγινε η απονομή, ένα πάντελ τουρνουά PMRT 2024-25 έφτασε στο τέλος του και νιώθω μια συγκίνηση, μια χαρά, γιατί ήταν ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας που προσπάθησαν όλοι, νίκησε ο καλύτερος. Θα πω φιλιά σε αυτό το σημείο, να βλέπετε πάντελ, να κάνετε πάντελ, να ζείτε έτσι όμορφα και ομαδικά και συντροφικά και να το διασκεδάζετε πάντα. Φιλιά ρουφιχτά.